Ρίγανη. Ρίγανη, μουστάρδα. Θέλω να βάλουμε και λίγο κέτσαπ. Αρμόζει την περίσταση. Περίμενα να το ανοίξουμε. Είναι μπακλαβαδάκι για όσους δεν το καταλάβανε. Πάμε μια ρε Μιχάλη. Όχι, περίμενε, όχι ακόμη. Πάρε. Θα βάλω συμπληρωματικά. Λίγο κείμενο πιστεύω ότι ταιριάζει. Αλάτι. Οπωσδήποτε. Γαρίφαλο. Τριμμένο. Ναι, το καλύτερο πράγμα και κείμενο. Κείμενο. Τώρα το γαρίφαλο. Φίλτρατε Μιχάλη, σε παρακαλώ δοκίμασε. Ακόμα. Κόψε παρακαλώ το λεμονάκι. Δεν έβαλες γαρίφαλο ρε. Δεν έβαλες αρισμάρι. Τράβασε παρακαλώ βίντεο. Έλα, βγάζουμε. Λίγο αρισμάρι, σε παρακαλώ, με δρόλια πάνω. Αυτά τα μπακλαβαδάκια πρέπει να είναι. Περίμενε λίγο ρε. Α, δεν τους έχουμε βάλει λίγο κρασί ρε. Καφέ. Οπωσδήποτε. Βάλε ένα γκόκο καφέ στο καφέ. Για γαρνιτούρα. Νομίζω είμαστε έτοιμοι. Δεν νομίζω να χρειαζόμαστε κάτι άλλο. Αυτά είναι μόνο να τα φάμε. Έχουν ήδη μουστάρδα, κέτσαπ, αλάτι, κείμενο, γαρίφαλο τριμμένο, καφέ, υδρολίβανο. Α, πρέπει να τους βάλουμε και δάφνη. Έχεις δίκιο. Μας βλέπουμε να ξερνάμε. Καναπεδάκι γαλλικού εστιατορίου, παρακαλώ. Πάμε. Τώρα θα δοκιμάσει ο φίλος Μιχάλης Καλυγιαννάκης και μετά θα δοκιμάσω εγώ αυτοπροσώπως. Σε έπιασε τα λάτι. Να φανταστώ την σειρά μου. Πάμε λοιπόν κι εγώ. Με το φίλο το φαγιστρικό πάνε.